Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Πολύ καλά, εσύ? Αντιλαμβάνομαι, καλά, δόξα τω Θεώ. Αντιλαμβάνομαι ότι το θέμα της αεροφοβίας δεν μπορούσε σε μία εκπομπή και το αντιλαμβανόμαστε και από τα μηνύματα που λαμβάνουμε από τον κόσμο να το τελειώσουμε, να το ολοκληρώσουμε. Άρα, και επειδή είμαστε τώρα και σε περίοδο που πάρα πολλοί ταξίδεψαν, αλλά έρχεται και η τουριστική καλοκαιρινή περίοδος που περισσότεροι θα ταξιδέψουν. Δεν γίνεται να κλείνεσαι μέσα στο σπίτι σου γιατί δεν μπορείς να μπεις σε αεροπλάνο, παρόλο που συμβαίνει. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Η αεροφοβία καταρχήν είναι πηγή φυλακής. Δηλαδή, πολλοί κόσμος το θεωρεί ότι είναι φυλακισμένος. Ναι. Και ιδιαίτερα είναι στέρηση χαράς. Διότι το ταξίδι, σαν ταξίδι, έχει την προετοιμασία του, έχει το να κλείσει τα εισιτήρια σου, έχει το να φτιάξει τη βαλίτσα, να δεις τον προορισμό, να ονειρευτείς ότι θα δεις καινούργια πράγματα. Να ζήσεις ότι είσαι εκεί, να το πάρεις έτσι. Να ζήσεις εμπειρίες με τα παιδιά σου, να τα εκπαιδεύσεις τα παιδιά, να μοιραστείς εμπειρίες κτλ. Που είναι η ζωή, memories, μνήμες, αναμνήσεις, αυτά όλα είναι. Άρα, αν κάποιος άνθρωπος δεν μπορεί να ταξιδέψει, και σήμερα θα ήθελα να πω 2-3 πράγματα που κάποιος νομίζει αεροφοβία, έχει πολλά άλλες φοβίες που κρύβονται μέσα στην αεροφοβία. Ναι. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να έχει υψοφοβία. Δηλαδή η ιδέα ότι είναι στα 33.000 πόδια. Μάλιστα. Και να κάθεται ιδιαίτερα στο παράθυρο είναι αδιανόητο γι' αυτό. Δηλαδή πιστεύει ότι πώς είναι δυνατόν να είμαι τόσο ψηλά και να μην έχω τον έλεγχο. Μάλιστα. Μπορεί κάποιος να έχει εμετοφοβία. Δηλαδή να πιστεύει ότι φοβάται πάρα πολύ τον εμετό. Δηλαδή να είναι σε φάση που νομίζω ότι θα πεθάνει αν κάνει εμετό και να πιστεύει ότι είναι μια μεγάλη πιθανότητα. Θυμάστε ρε παγιά που είχαν τα σακουλάκια μέσα στο. Τα χάρτινα, ναι. Οι αναταράξεις μπορούν να φέρουν το φόβο της εμετοφοβίας. Μπορεί να μην διανοείται κάποιος, μα πώς είναι δυνατόν. Μου είπε κάποιος πρόσφατα, μα πώς είναι δυνατόν να εμπιστεύουμε ένα σιδερένιο μπουλίν να πετά εκεί πάνω και να κουβαλά τόσον κόσμο. Τι έλεγχο έχουμε εμείς? Κανέναν έλεγχο. Κανέναν δεν έχουμε. Άρα και ο κόσμος ο οποίος θέλει να έχει τον έλεγχο είναι το χειρότερο του. Δηλαδή πρόσφατα είχα μια κυρία η οποία έχει δωρεάν ταξίδια από τη δουλειά της και τα χαρίζει διότι δεν μπορεί να διανοηθεί ότι θα μπει στο αεροπλάνο και να μην έχει τον έλεγχο. Και ιδιαίτερα έχει περάσει και ο φόβος και στην κόρη της. Συμβαίνει. Βεβαίως. Άρα αυτή τη στιγμή έχει 2 άτομα τα οποία θα πάνε, μου είπαν τελικά. Εντάξει, κάναμε στη θεραπεία της στη μαμά, οπότε εκείνη μπαίνει άνετα πλέον. Έμεινε η κόρη να έρθει τώρα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να αντιληφθούμε ότι υπάρχουν διάφορους τρόπους που το χειρίζεται κάποιος άνθρωπος από μόνος του. Και εξαρτάται από τον άνθρωπο, φαντάζομαι. Πάντα. Ναι, εξαρτάται. Πάντα. Δηλαδή την ιδιοσυγκρασία του, την ψυχοσύνθεση του. Άρα μπορεί κάποιος άνθρωπος να πάει με μέτριο φόβο. Δηλαδή να νιώθω λίγο φόβο, να είμαι σφιγμένος, να πω. Θα περάσω. Ένα σφιχτό και να περάσει. Μπράβο. Τούτη αυτό είναι η ακριβή έκφραση. Έχει άλλον όμως ο οποίος φαντασιώνει κρίση πανικού ή φοβάται ότι να πάθει κρίση πανικού. Πάει μεν. Αλλά είναι σίγουρος ότι θα πάθει κρίση πανικού, θα είναι στο έτσι, θα τρέμει κτλ. Έχει άλλον κόσμο ο οποίος δεν πάει καθόλου. Ναι. Έχει κόσμο ο οποίος θα πάει και καλό είναι να ξέρουν κάποια μικρά tips. Να τα πούμε. Κάποιος άνθρωπος. Δηλαδή, αν κάποιος άνθρωπος έχει την υψοφοβία, να επιλέξει πού να καθίσει. Διάδρομο, να καθίσει διάδρομο. Αν είναι κάποιος που είναι κλειστοφοβικός, που πολύ συχνά λένε ότι δεν αντέχω τη συνειδημιά, ότι σηκώνεται από πάνω μου όλος ο κόσμος και στέκεται. Καλό είναι να πάρει διάδρομο. Και έχω πελάρισα η οποία λέει: μπαίνω τελευταία. Ναι. Για να μην τους δω όλους να περνούν από μπροστά μου και να πνίγομαι. Και κάθομαι πρώτες θέσεις για να κατέβω πρώτη. Μάλιστα. Άλλος κόσμος ο οποίος φάται πάρα πολύ τις αναταράξεις, καλό είναι να πιάσει φτερά. Ναι. Στα φτερά είναι πιο ελεγμένη η κατάσταση, πιο λίγη η αναταράξεις, η αίσθηση που σου δίνει. Η στρατηγική, θα έλεγα, του πίνω αλκοόλ δεν είναι και καλύτερη. Γιατί καλό είναι να αποφύγουμε να είμαστε σε φάσεις που να είμαστε σε υπερδιέγερση και ένταση. Ναι. Άρα αποφεύγουμε τους πολλούς καφέδες και αποφεύγουμε και το αλκοόλ.
Στο κάτω-κάτω, αν θέλει κάποιο πράγματι να έχει τον έλεγχο, εδώ που τα λέμε. Ας είναι πιλότος. Μου το είπε κάποιος. Μου το είπε κάποιος πελάτης μου. Λέει, σκέφτομαι, θα πάω να κάνω μαθήματα. Είναι ο μόνος τρόπος για να αρχίσει τον έλεγχο σε ένα αεροπλάνο. Υπάρχει και η λήψη φαρμάκων. Ναι. Από πολλούς. Πάρα πολλοί κόσμος. Τούτον εν χρειάζεται από τη στιγμή που υπάρχουν άλλοι τρόποι να το λύσεις το θέμα. Κοιτάξτε, όσο πιο πολλά μπορούμε να αποφύγουμε τα φάρμακα. Διότι τι γίνεται με το φάρμακο. Υπάρχει άτομο το οποίο, πελάτης μου, ο οποίος ήταν με τα φάρμακα, κατέβαινε στην προορισμό του κοιμισμένος, ήθελε 3-4 ώρες να συνέλθει. Αυτόν τον περιόριζε στο να κάνει μονοήμερα ταξίδια, γιατί ειδικά στην Αθήνα, εμείς οι Κύπροι πάμε πρωί, ερχόμαστε βράδυ, διότι είναι μια μισή ώρα πτήση. Σωστό. Αν όμως πρέπει να πιεις τόσο πολλά φάρμακα για να αντέξεις την πτήση, κατεβαίνεις, θέλεις 5 ώρες να συνέλθεις, δεν μπορείς. Μετά επιστρέφεις το ίδιο, άρα θέλεις 3 μέρες για να κάνεις δουλειά μιας μέρας. Άρα, άνθρωποι οι οποίοι η αεροφοβία τι κάνει, περιορίζει και τα επαγγελματικές μας δουλειές. Δηλαδή, είχα πελάτη ο οποίος μου λέει, άμα θέλω να πας μαζί μου στο Ντουμπάι, έρχεσαι. Λέω, αν θα μου πληρώσεις τα εισιτήρια, βεβαίως, θα είμαι εκεί μαζί σου. Δίπλα να σου κρατώ το χέρι. Μου λέει, δεν υπάρχει περίπτωση να με βάλεις μέσα στο αεροπλάνο, αποκλείεται. Λέει, ευτυχώς πήγε χωρίς εμένα στο Ντουμπάι. Με τη στήριξη πήγε στο Ντουμπάι. Κάναμε τη θεραπεία μας και πήγε μια χαρά. Είναι πάρα πολύ θετικό και πάρα πολλά ελπιδοφόρο, θα το πω, για πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν πραγματικά θέμα και πρόβλημα. Και δεν είναι ούτε για να. Αν μου πει έναν κάποιος άλλος, για παράδειγμα, δεν έχει τίποτε με φάσε, να με πείσει. Όχι. Αν εγώ έχω θέμα και πρόβλημα. Όχι. Καμία λογική δεν θα σε πείσει. Ακριβώς. Διότι το συναίσθημα είναι πολύ, πολύ πιο δυνατόν από τη λογική. Την ώρα που λέει κάποιος φοβάμαι, το εννοεί. Την ώρα που κάποιος τρέμει, το εννοεί. Δηλαδή το ότι, ειδικά όταν πεις του άλλου, έλα ρε, ηρέμησε, σιγά τώρα, είναι έναν τεράστιος χώρος στο αεροπλάνο. Αυτή είναι η λογική, όντως, είναι ένας τεράστιος χώρος. Δεν υπάρχει περίπτωση να λείψει ο αέρας. Μου λέει η άλλη, φοβάμαι ότι θα λείψει ο αέρας και πρέπει να έχω κάτι να κάνω αυτό. Δεν είναι ότι, είναι πραγματικά ότι δεν θα λείψει ο αέρας. Για όνομα του Θεού είναι όλα σχεδιασμένα από επιστήμονες κτλ. Όμως, εκείνος που φοβάται, η λογική είναι 10%. Ό,τι και να του πεις, δεν θα το αλλάξει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αντίθετα, θυμώνει κιόλας. Ναι, βέβαια. Ευτυχώς όμως που υπάρχουν πρακτικές. Υπάρχουν πρακτικές. Που ακολουθούνται. Εξαρτάται και από τον άνθρωπο για το πόσες, για παράδειγμα, συνεδρίες μπορούν να γίνουν για τον καθένα. Μπορεί να σου περάσει για λίγο και ύστερα από λίγο χρονικό διάστημα να το επαναφέρεις και να πρέπει να επαναλάβεις κάτι. Όχι. Όχι, Όχι. Εγώ τουλάχιστον για να αναλάβω κάποιον τον θέλω μίνιμουμ για 4 συνεδρίες. Και υπάρχει σχεδόν 100% επιτυχία στις 4 συνεδρίες να μπαίνουμε στο αεροπλάνο και ο φόβος να μην επανέρχεται. Συν το ότι υπάρχουν και άλλα ωφέλη, γιατί όταν κάποιος άνθρωπος υποφέρει από αεροφοβία, δεν είναι κατά ανάγκη το ότι έχει κλειστεί σε μια πτήση δύσκολη και γι' αυτόν το έχει πάθει. Ναι, είναι μπορεί να μία από τις πιθανότητες. Άρα, αν καταφέρνει να χαλαρώσει και να κερδίσει και τεχνικές αυτοχαλάρωσης, να χαλαρώνει μόνος του, τότε θα έχει αντίκτυπο θετικό και στα υπόλοιπα φάσμα της ζωής του. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εντάξει, να σας χρειαστώ εγώ για τον Ιούλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.